Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Εδώ είμαι. Καλώς τη. Να σας κοιτάξω θέλω πολύ και να σας ευχαριστήσω για την αγάπη σας και για τη στήριξή σας και για τα υπέροχα μηνύματα που μου στείλατε. Που δείχνετε ότι τόσα χρόνια κάνουμε παρέα, υπάρχουν δύσκολες στιγμές, υπάρχουν κάποιες πιο δύσκολες. Η μαμά μου βλέπει, τη στέλνω τα φιλιά μου. Την αγάπη μας που μας βλέπει και από εμάς. Και όπως υποσχέθηκα, επειδή υπάρχουν τα παιδιά και τα παιδιά είναι το μέλλον, εμείς είμαστε δυνατοί και όλοι μαζί, έχοντας ο ένας τον άλλον, και σας ευχαριστώ και το κανάλι ευχαριστώ πολύ που μου έδωσε και το χρόνο, και έχοντας εσάς το κυριότερο, προχωράμε. Την αγάπη μας σε όλους σας και σε όλους την οικογένεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ένας υπέροχος μπαμπάς, ένας υπέροχος άνθρωπος, επιστήμονας, παππούς. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ένας περήφανος πατέρας. Πολλά θα ήθελα να πω, αλλά επειδή υπάρχουν και άνθρωποι που περνάνε ακόμα πιο δύσκολα, οι απώλειες είτε είναι ξαφνικές, είτε τις περιμένεις, είναι απώλειες και δεν έχουν ηλικία. Δεν ζυγίζονται, ναι. Δεν ζυγίζονται. Ούτε είναι διαφορετικές. Το σημαντικό είναι τα παιδιά να είναι καλά, όλων των ανθρώπων. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε δυνατοί, γιατί υπάρχουν και παιδιά που είναι στο νοσοκομείο και γονείς που έχουν τα παιδιά τους που είναι δύσκολα, οπότε γι' αυτό το λόγο πρέπει να είμαστε δυνατοί και να προχωρήσουμε στην εκπομπή μας. Μόνο να σας κοιτάξω θέλω και να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εγώ είμαι εδώ, όπως πάντα, θα είμαι εδώ και σας ευχαριστώ πολύ. Και να μην είμαστε δυνατοί καμιά φορά δεν πειράζει. Δεν είναι κακό. Άνθρωποι είμαστε και καμιά φορά δεν θα είμαστε και δυνατοί. Και θέλουμε και το χρόνο μας. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν,